Γεια σας παιδιά, το κανάλι μας Art of Gaming 1. Σήμερα θα σας παρουσιάσω ένα βίντεο και θα λέγεται Dispenser Use, πώς θα χρησιμοποιείτε τα Dispenser. Εδώ, να δω κάτι, εντάξει. Λοιπόν, όχι εδώ. Λοιπόν, εδώ έκανα κάποια πειράματα. Καταρχάς θα εξηγήσουμε τη διαφορά Dispenser και Dropper. Το Dropper είναι αυτό εδώ, που σαν να έχει ένα στόμα χαμογελαστό. Το Dispenser είναι αυτό. Το Dispenser, όπως θα δείτε τώρα, η διαφορά λοιπόν. Η διαφορά ανάμεσα σε αυτά τα δύο είναι ότι το Dropper είναι σαν να πετάς τα πράγματα με Q. Να, πατάω τώρα το Q. Τα παίρνω. Το Dispenser είναι πάλι π.χ. σαν να πετάς κάποια πράγματα με Q. Εδώ. Αλλά όπως τα βέλη είναι σαν να τα πετάς με το δεξί κλικ. Το main σχήμα είναι αυτό εδώ. Ένα λεπτάκι. Εδώ. 2 redstone torches, 2 εδώ και 2 εδώ. Εδώ. Με repeater ή χωρίς. Εγώ συστήνω χωρίς repeater γιατί ακούστε τη διαφορά. Τάκ και ακούστε με το repeater. Το ίδιο είναι, αλλά κάποιες φορές θα πετάει ένα 3. Γι' αυτό καλύτερα redstone. Λοιπόν, ό,τι και να βάλετε τέλος πάντων είναι σωστό. Θέλουμε ένα level. Άμα θέλουμε να το σταματήσουμε. Τέλος. Και ξαναρχίζει μετά. Λοιπόν. Επίσης, έχουμε εδώ το dropper. Το dropper δεν θέλει κάτι διαφορετικό. Είναι ακριβώς το ίδιο με το dispenser. Έπρεπε να το κάνω πιο μακριά. Γενικά ό,τι έχουμε κάνει εδώ, το ίδιο γίνεται και στο dropper. Το dispenser, θα δούμε εδώ κάτι. Μία από τις κύριες δοκιμές που είναι και για τα traps. Ξεκινάμε εδώ. Κάνα ένα μικράκι. Είναι για να πετάει σε ένα trap. Εδώ βλέπετε. Βέλ. Πολύ γνωστό. Πάμε. Κοιτάξτε πόσο γρήγορα τα πετάει. Κοιτάξτε. Λοιπόν. Εντάξει. Εδώ είδατε περίπου πώς είναι. Επίσης για το dispenser, αυτό το trap με τα βέλη μπορείτε να το κάνετε και κάπως αλλιώς, να το εξελίξετε. Θα κάνουμε άλλη φορά ένα βίντεο για κάποια traps. Δεν το θέλουμε τώρα. Εδώ. Έτσι.
τα λεγόμενα που είναι πάρα πολύ καλά για το traps, λεγόμενα βέλη. Όπως με το dispenser είναι κιόλας και εντυπωσιακό. Λοιπόν, λάβα, όπα, με συγχωρείτε, κάτι ξέχασα. Λάνα 2. Οκ. Λοιπόν, το έχω κάνει βέβαια πάρα πολύ χαμηλό, μάλλον δεν θα πετύχει. Τέλος πάντων, όπα. Ναι, εντάξει, κάποιο από εδώ. Κοιτάξτε, βλέπετε, είναι πολύ χαμηλό βέβαια. Λοιπόν, είδαμε και άλλη μια λειτουργία. Αυτό είναι μέθοδος για πολλά traps και είναι και εξαιρετικό trap, καθώς είναι πύρινα βέλη και έτσι χάνουν πιο πολύ ζωή. Τώρα θα σας δείξω και άλλη μια λειτουργία για το dispenser, όπου και αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν trap. Εδώ και νερό. Βέβαια δεν πρέπει να είναι έτσι αυτόματο, εγώ το έχω κάνει λάθος. Κάπως έτσι. Να, και αρχίζει και χύνεται λάβα. Ωραία. Λοιπόν, το ίδιο γίνεται και με το νερό. Καλύτερα λοιπόν να μην το κάνετε έτσι, να αναμοσβήνει. Γι' αυτό με τη λάβα, γιατί θα γίνει αυτό που είδατε. Θα βγαίνει συνέχεια και θα ξαναμπαίνει. Και επίσης χρησιμεύει για αυτό εδώ, για φίλτρα, π.χ. Night Vision. Οκ. Όπα. Night Vision. Bottle enchanting. Lap. Να, σκάει και τα bottles. Βλέπετε. Επίσης έχουμε και λέμε συγγνώμη, ένα λεπτά. Να, ένα creeper, ένα peel και μία μάγισσα. Σκάει και τα αυγά. Το Enderpearl δεν κατάλαβα έτσι εύκολα. Σκάει και τα αυγά, οποιαδήποτε αυγά, για chickens, για τα πάντα. Και το τελευταίο, επίσης χρήσιμο για trap, είναι αυτό εδώ. Ανάβει και τα TNT. Και πάμε. Εξαιρετικό για trap. Βλέπετε εδώ τι γίνεται. Και από ένα dispenser που να βάζαμε κι άλλο. Λοιπόν, αυτά ήταν για τη χρήση του dispenser. Από μένα αντίο. Άμα σας άρεσε το βίντεο, αφήστε ένα like ή subscribe. Μπορείτε να με βρείτε στο Facebook σαν Ορέστης, να επισκεφτείτε τη σελίδα, η οποία βασικά δεν είναι ακόμα έτοιμη, του καναλιού μας Art of Gaming 1. Γεια σας.